Γεια σας, πάμε να δούμε στα γρήγορα πώς περνάμε τη κομολάκα και το μιξιόν. Περνάμε τη κομολάκα αρκετά αραιωμένη. Εγώ έχω περάσει 4 χέρια ή 5 σταυρωτά για να κάνει πλέγμα, να δίνει καλύτερα. Θα το τρίψετε μετά με ένα ντουκόχαρτο χιλιάρι πρώτο χέρι και μετά 2.000, 2.500, ό,τι έχετε. Και από πάνω με ένα πανί μέχρι να γυαλίσει. Θα πρέπει να καθρεφτίζει η επιφάνεια, όπως φαίνεται εδώ. Και μετά περνάμε το μιξιόν, είτε με το πινέλο είτε με το πουγγί, αυτόν τον τρόπο, το πιο παλιό. Τη γομαλάκα θα την αφήνετε 2-3 ώρες να στεγνώνει καλά κάθε χέρι και μετά θα περνάτε το επόμενο. Μετά κολλάμε τα φύλλα χρυσού προσεκτικά. Προσέχουμε να μην αφήσουμε κενά, να μην έχει τρυπούλες πουθενά, το τσοκάρουμε. Το γυαλίσουμε. Εγώ το περνάω ένα βερνίκι Ζαπών της Κρέμερα, αν δεν κάνω λάθος είναι. Δίνει ένα άλλο βάθος στο φύλλο χρυσού και μου αρέσει. Και επειδή με ρωτήσετε για το τσουκάνικο, πώς κάνουμε τα χτυπήματα, με το διαβήτη. Μαρκάρουμε τις αποστάσεις και χτυπάμε τις τελείες μετά με το εργαλείο αυτό, το πλουμίδι. Με αυτό το εργαλείο τις χτυπάμε. Έχει και άλλα που έχουν διάφορα σχέδια, με σταυρό μπροστά. Υπάρχουν σε μαγαζιά με είδη αγιογραφίες, θα τα βρείτε εύκολα. Προσέχουμε τα χτυπήματα να βγουν σωστά, όπως έχουμε σημαδέψει με το διαβήτη. Και αυτό είναι το προστέφωνο που κάνω, πώς το φτιάχνω. Αν κάποιος θέλει να κατεβάσει το σχέδιο, το έχω ανεβάσει στο Patreon, μπορεί να μπει να το κατεβάσει δωρεάν. Και στο επόμενο θα δούμε και για τα χρώματα. Γεια σας.